Καλησπέρα, καλό μεσημεράκι σε όλους. Καλησπέρα από το Εμίρατο Ασμάν. Περνάμε υπέροχα, έχουμε ωραιότατη θάλασσα με το chaise-longue και τις ομπρέλες μας. Ein Moment, da chaise-longue, Umbrellas. Οι ομπρέλες από Umbrellas. Βρε Αμίρ, άχρηστα. Ναι, έχουμε ζέστα, έχουμε περίπου 45 βαθμούς και το παραπάνω. Δηλαδή εξαντάρθουμε χτες από Ελλάδα που μου έγραφε έχουμε 41 βαθμούς στη Γομενίτσα, τίποτα. Είναι δηλαδή ψυχρούλα, εδώ υδρώνουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και αυτά. Απολαύστε λίγο εδώ την παραλία. Τι να σας πω, έχουμε τώρα ένα μήνα που μετακομίσαμε στα Εμίρατα. Θα σας βρε άχρηστε, τι με κάνεις και γελάω. Τι θα σας έλεγα, θα σας εξηγήσω πώς πήγαν τα πράγματα και πώς ήρθαν να πάρουμε την απόφαση να μετακομίσουμε στα Ενωμένα Αράβικα Εμίρατα και αυτά προς το παρόν. Σας εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο, καλό απογευματάκι, να είστε καλά, να περνάτε καλά, πάντα ευτυχισμένα και με υγεία. Άντε, γεια!